Κύριε Αντωνακάκη, καλή χρονιά καταρχάς. Με υγεία σε όλους. Και νομίζω ότι η ευχή, τουλάχιστον σε αθλητικό επίπεδο για τον Όφη στο τμήμα Στίβου, θα είναι να είναι το 2024 σαν το 2023. Ναι, σαν το 2023, το οποίο ήταν ένα σημαδιακό έτος που το τμήμα του Στίβου, που είχε σταθεροποιηθεί στα 10 πρώτα σωματεία, έκανε το επόμενο βήμα και είναι τέταρτο στην Ελλάδα, μπροστά από πολλά σωματεία όπως ο Πανελλήνιος, ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός, όλα αυτά. Υπάρχει ένας οργασμός στον κλασικό αθλητισμό. Έχουμε αλλαγές σε σωματεία κορφής. Έχουμε δημιουργία νέων σωματείων. Αυτό είναι καλό. Σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα έχουμε αυτή τη στιγμή φέτος αξιολογημένα 350 σωματεία. Μέσα σε αυτά λοιπόν ο Στίβος του Όφη με δικά του παιδιά, με παιδιά των ακαδημιών του και των σχολείων, κατάφερε να είναι τέταρτο στην Ελλάδα, μια μεγάλη επιτυχία για ένα επαρχιακό σωματείο που έχει και τη θάλασσα, με τα προβλήματα στις μετακινήσεις, πραγματικά, στα πανεπιστήμια κλπ. Πραγματικά, υπήρχε κάποιο μυστικό της επιτυχίας ή η σκληρή δουλειά με μεθοδικό τρόπο ασφαλώς έπαιξε ρόλο? Κοίτα, για να πετύχεις θέλει σκληρή δουλειά. Εγώ προσωπικά τρώω ατέλειωτες ώρες. Τις ελεύθερες ώρες κάνω ιατρείο. Τις υπόλοιπες κάνω. Αλλά χωρίς καλούς συνεργάτες δεν μπορείς να το πετύχεις. Ο πρόεδρος μπορεί να ασχοληθεί, να συνδράμει με το οργανωτικό, με χρήματα αν χρειαστεί, αλλά χωρίς τους προπονητές που είναι οι συνεργάτες. Και εδώ οφείλω να τους ευχαριστήσω από καρδιάς, γιατί είμαστε μια οικογένεια, δουλεύουν περισσότερο από το κανονικό πολλές φορές, αργίες με κλειστά στάδια να τρέχουμε, παραλίες να κάνουν, να δείχνουν, να μπορέσουμε να κρατήσουμε τα παιδιά σε μια σοβαρή ετοιμότητα, και κάποια στιγμή πρέπει και η πολιτεία να καταλάβει το κοινωνικό έργο που γίνονται στα σωματεία του ερασιτεχνικού αθλητισμού. Αλλιώς έχουμε χαμένη νεολαία, ήδη έχουμε τα πρώτα μηνύματα, μαχαίρια, συμμορίες κλπ. Η κρίσιμη ηλικία της εφηβείας ξεπερνιέται με το σχολείο, που και αυτό έχει προβλήματα, και με τον αθλητισμό. Με τίποτα άλλο. Δυστυχώς και οι οικογένειες έχουν εσωτερικά προβλήματα με τα οικονομικά και πρέπει τα παιδιά να βρουν μία διέξοδο. Αν δεν τους τη δώσουμε, θα υπάρχει πρόβλημα. Γι' αυτό και η πολιτεία πρέπει να σταθεί στον κλασικό αθλητισμό, να ενισχύσει τις ομοσπονδίες όλες, γιατί η κρατική επιχορήγηση τα τελευταία χρόνια έχει μια σημαντική φθήνουσα πορεία. Το 2013, για παράδειγμα, η Ομοσπονδία Στίβου, που την ξέρω πολύ καλά γιατί είμαι και μέλος της, από 10,5 εκατομμύρια έχει πάει στα 2.300. Μέσα σε 10 χρόνια καταλαβαίνετε τι μείωση είναι αυτή. Τεράστια. Παρ' όλα αυτά, με προσπάθεια, με δηλώσεις, με τις ακαδημίες μας, με χορηγούς, όσο μπορούμε, και αυτή είναι δύσκολη γιατί και οι εταιρείες έχουν προβλήματα.